Μοσχαρίσια και ανάλατη. Τέλεια. Τέλεια, μοσχαρίσια μπριτζόλα μου φέρανε. Θεέ μου. Αλέξη, τι έχεις να κάνεις τώρα? Τι θες? Αλέου. Μπριτζόλα. Τι θες? Τέλεια, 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 τέλεια. Κοίτα. Εντάξει. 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 Μόνο εντάξει. Θα τη δούμε τώρα γιατί να σβήσει τα φωτά. Εντάξει. Μόνο εντάξει. Είσαι ευχάριστος, θα τη δούμε με άλλον. Αλλάζω γνώμη. Αν δούμε το ναι, θα τη δούμε όταν να σβήσει τα φωτά. Το ζώο δεν μπορεί να τη δώσει κι αύριο. Θα σε κάνω να σου κάνω παρέτσα να φας. Θα φάω σε λίγο, θέλω να δει. Να το τέτοιο, τι θα φάω μπριτζόλα. Μοσχαρίσια, ανάλατη. Τι θες να κάνεις τώρα? Με ψητά λαχανικά, Τι θες να κάνεις τώρα? Εντάξει, αν θες να τη δούμε τώρα, δεν είναι πιο αργά. Πιο μετά.